Καλώς ήρθατε στο... Στο απόψινό μας σουαρέ θα μας απασχολήσουν πολλοί και ιδιαίτεροι καλλιτέχνες. Ο Ρικ Τζέιμς θα προσπαθήσει να αναστατώσει όλον το γυναικείο πληθυσμό. Ο Αντριάνο Τσελεντάνο θα ψάξει εναγωνίως ανάμεσά μας τη Σουζάνα του. Και η Αμάντα Λίρ θα επαναφέρει το ερώτημα που βασάνισε πολλούς. Είναι γυναίκα ή άντρας? Και αν ανησυχείτε για τους εγχώριους καλλιτέχνες που θα εμφανιστούν απόψε στη σκηνή του Your Face Sounds Familiar, έχουν και αυτοί τα θεματάκια τους τα ερωτικά. Μην ανησυχείτε, εμείς είμαστε εδώ. Στο τέλος της βραδιάς όλα αυτά τα ζωτικής σημασίας ζητήματα θα έχουν λυθεί. Με τη σημαντική βοήθεια αυτής της μοναδικής, καταπληκτικής, αξεπέραστης κριτικής επιτροπής. Θέλω να πάρω σωστή ποσισιόν. Κυρίες και κύριοι, ο Σταμάτης Φασουλής, ο Πέτρος Φιλιππίδης, η Κατερίνα Παπουτσάκη και ο Νίκος Μουτσινάς. Όπου είσαι πολύ σεμνός, Νίκο, δηλαδή με στο χειροκρότημα με μια σεμνότητα. Ναι, γιατί έτσι, καλά είσαι? Δεν είμαι καλά. Είμαι καλά και είμαι σήμερα, Σταμάτη. Μοντέρνος. Θα είμαι εδώ, πέρα από μοντέρνο. Είσαι μοντέρνος πολύ. Τα νιάτα δεν κρύβονται. Ναι. Τα νιάτα. Νεανικότητα. Ναι, το βλέπω. Ναι. Κάτι άλλο ήθελες να πεις στο Σταμάτη? Όχι, εντάξει. Όχι. Ήθελα να πω ότι σήμερα είμαι παρόν. Είσαι εδώ. Για πολλούς λόγους. Εκεί οργανωμένος. Δεν θέλω. Δεν θέλω να παρεμβαίνεις. Όχι. Δεν θέλω να κάνω. Όχι, έτσι. Περιμένω. Sorry. Κατερίνα. Τι να πω. Τι κάνεις, όμορφή μου. Να τα. Ναι, αλλά άλλο περίμενα. Τι κάνεις, κούκλα. Έτσι, μπράβο. Καλά είναι, κούκλα μου, εσύ. Όλα καλά. Όλα καλά. Και τώρα που σε βλέπω ακόμα καλύτερα. Μπράβο, χαίρομαι. Σταμάτη. Πρέπει να σε λέμε κούκλα. Αν είναι, σε το λέω μεταξύ, εγώ. ό,τι θέλεις Αλλά είσαι να λες. υπέροχη. Ολάνθιστη. Ολάνθιστη, αυτό είναι πολύ πολύ. Υπέροχη. Είσαι καλά? Βεβαίως και θα γίνω ακόμα καλύτερα. Τώρα δηλαδή που είναι η δεύτερη φορά και είσαι εδώ, πώς νιώθεις? Λίγο πιο οικία, λίγο πιο... Και ξέρεις, και καλά. την πρώτη φορά καλά αισθανόμουν. Το καταλάβαμε. Με εμπνέεις πολύ. Με εμπνέεις πολύ για να νιώθω άνετα. Και σήμερα που είσαι... Ευχαριστώ. Σήμερα που είσαι ανθοφορούσα... Είμαι ανθοφορούσα. Ήρθες σαν την άνοιξη και μου έφερες αυτό που νόμιζα λαχταρούσα. ότι κάποια στιγμή σήμερα μπορούμε να το τραγουδήσουμε. Βέβαια. Έτσι. Βέβαια, γιατί πρέπει να έχει και μια κομική χρειά. Θέλεις πολύ ωραίο. Συγγνώμη, θέλεις λίγο να αποδείξουμε πως ξέρουμε να το λέμε? Ένα λεπτάκι. Αυτό ή ένα άλλο? Αυτό θέλω. Ποιο θέλει? Το ήρθε σαν την άνοιξη. Πάμε, πιάσε τον τρόπο. 1, 2, 3. Όχι, βέβαια. Ήρθε σαν την άνοιξη και μου φέρες αυτό που καρτερούσα. Ρόδα και γαρίφαλα τον έρωτα που χρόνια λαχταρούσα. Μπράβο. Εσύ τώρα, Πέτρο, Μαρία μου. είσαι πιο μπλε. Εγώ έχω κάτι προβλήματα που θέλω να συζητήσουμε. Τώρα εδώ. Γιατί όχι. Έλα, πες. Εδώ είμαι εγώ. Κοίταξε, έχω κάτι θέματα. Έλα, πες. Όχι, είμαι πολύ καλά. Εντάξει. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ για δεύτερη φορά. Δεν ξέρω αν θα είμαι τρίτη. Γιατί το... Μην με διώξουν, δεν ξέρω, δεν έχει αποχωρήσει. Όχι, εσύ, όχι, δεν ξέρω. Εδώ έχει αποχωρήσει την κριτική, στην κριτική επιτροπή, όχι στο... Γενικά δεν αποχωρούμε από εδώ. Πολύ χαίρομαι. Είμαστε όλοι όπως ξεκινάμε. Πάρα τελειώνουμε. πολύ χαίρομαι. Αυτό είναι το Μπράβο, ρε ωραίο. Μαρία. Ωραία το είπα. Χαίρομαι πολύ. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε πανέτοιμοι. Είμαστε έτοιμοι. Πάρα πολύ ωραία. Ξέρετε όλοι εσείς ότι εδώ όλα γίνονται για καλό σκοπό. Τα έσοδα από τα δικά σας τηλεφωνήματα πηγαίνουν σε έναν κοινοφελή οργανισμό που έχει επιλέξει ο νικητής της βραδιάς. Για την Κύπρο που μας παρακολουθεί ζωντανά, τα έσοδα από τα τηλεφωνήματα θα στηρίζουν την Πανκύπρια Οργάνωση Τυφλών που προωθεί την κοινωνική ενσωμάτωση των τυφλών με ίσα δικαιώματα και υποχρεώσεις.
πω. Η Σακύρα και ο Κώστας Χατζής θα συναντηθούν εδώ, σε αυτή τη σκηνή. Εμείς χρειαζόμαστε ένα διάλειμμα. Εσείς, για ό,τι χρειάζεστε, καλέστε το 11